Σπυριδάκης προσπαθεί να μπει προς τα πίσω η μπάλα. Χαλκιάς παραχωρεί το πλάγιο out. Ο Γιοβάνοβιτς σηκώθηκε για πρώτη φορά, τον βλέπουμε τόσο εκνευρισμένο, σηκώθηκε πλησίασε τη γραμμή. Από ό,τι άκουσα, Γιάννη Τσαΐνη είπε τι κάνεις εκεί. Μάδος είναι όντως, Γιώργο, έχεις δίκιο, η πρώτη φορά που ο Ιβάν Γιοβάνοβιτς σηκώθηκε από τον πάγκο τόση ώρα. Εδώ ευκαιρία, τον γκολ μειώνει με τον Φόρτ, τον Δεδελετάκη, η ομάδα του Αγίου Νικολάου. Εδώ βλέπετε τον Κώστα Δεδελετάκη, μειώνει σε 3-1. Θα ξαναδούμε τη φάση. Εδώ ο Σέντερφορτ της κριτικής ομάδας, ο οποίος είχε και μια ευκαιρία στο πρώτο ημίχρονο να σκοράρει και πάλι εδώ ξανά. Σηκώθηκε με κεφαλιά, νίκησε τους αμυντικούς του Ηρακλή και τον Χαλκιά που δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Βέβαια ήταν δύσκολη φάση για αυτόν, για τον τερματοφύλακα. Πολύ καλή κεφαλιά από τον